Καταρχήν, εκείνο που αισθάνομαι ότι πρέπει να πω και εκ μέρους όλων των παλεμάχων και όλων των στερεοφυλάθων είναι να δώσουμε τις καλύτερες ευχές μας στον πρόεδρο, τον κύριο Πέτρο Θεοδωρίδη, για πλήρη αποκατάσταση της υγείας του και στην οικογένειά του βέβαια, να ξαναδούν τον άνθρωπό του στο σπίτι υγιή όπως ήταν. Είναι κάτι που μας πονάει όλους και το ευχόμαστε ολόψυχα. Σκοπός αυτής της συγκέντρωσης που κάνουμε με πρωτοβουλία των παλεμάχων ποδοσφαιριστών είναι να κινητοποιήσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τους σεραίους φιλάθλους, όλους τους φιλάθλους των νομού Σερών, σε αυτή την κρίσιμη για τον πασαραϊκό περίοδο και να τους κάνουμε να ξαναρθούν στο γήπεδο, να θυμηθούν τις παλιές καλές μέρες που οι φίλαθλοι γέμιζαν το γήπεδο του Πασαραϊκού και να πάρει μπροστά η ομάδα για να κάνει αυτό το κάτι παραπάνω που όλοι περιμένουμε. Είναι βέβαιο ότι είναι πολύ κρίσιμες οι στιγμές και η ομάδα βρίσκεται σε μια κρίση. Αυτό είναι γνωστό πλέον σε όλους. Το πρόβλημα και το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για αυτή την κρίση και πώς θα προωθήσουμε τα συμφέροντα της ομάδας μας, της αγαπημένης μας ομάδας. Δεν είναι ώρα τώρα, πιστεύω, για να καταλογίσουμε ευθύνες και να επιμερίσουμε βαθμό υπευθυνότητας του καθένα. Ο καθένας από εμάς έχει κρίση, έχει γνώμη, ανάλογα με το βαθμό πληροφόρησης που έχει και τις γνώσεις που έχει και μπορεί να κρίνει τα πράγματα. Δεν είναι όμως η ώρα της κρίσης. Είναι η ώρα της εισπύρωσης και της ανάγκης να ομονοήσουμε όλοι για να βοηθήσουμε τον Πασαραϊκό μας. Η κρίση θα έρθει στην ώρα της και οι αποφάσεις θα ληφθούν όταν πρέπει να ληφθούν. Εκείνο όμως που πρέπει εμείς να κάνουμε είναι να βοηθήσουμε, να δώσουμε την αμέριστη συμπαράσταση και βοήθειά μας στην ομάδα μας. Γι' αυτό καταρχήν όλοι οι υπεύθυνοι όσοι έχουν θεσμικό ρόλο στην ομάδα πρέπει να έρθουν στο ύψος των περιστάσεων, των κρίσιμων περιστάσεων και να κάνουν ο καθένας στο πόστο του ό,τι περνάει από το χέρι του για να βελτιωθούν τα πράγματα. Εγώ θέλω να απευθυνθώ και στους ποδοσφαιριστές, γιατί όλοι μας εμείς περάσαμε από αυτό το στάδιο, και να τους πω ότι συμφέρον τους είναι να προστατεύσουν τον εαυτό τους πρώτα και μετά και την ομάδα. Προστατεύοντας τον εαυτό τους θα προστατεύσουν τον Πασαραϊκό. Πιστεύω ότι ο κάθε ένας που μπαίνει στο γήπεδο αγωνίζεται και μπαίνει με μόνο στόχο και σκοπό να αποδώσει αυτό που μπορεί και είναι ανθρωπίνως δυνατό, να δώσει το καλύτερο δυνατό. Άσχετα αν τα αποτελέσματα δεν μας έχουν δικαιώσει μέχρι στιγμής. Εκείνο όμως που δεν πρέπει να βλέπουν κοντόφθαλμα είναι το σημερινό μόνο συμφέρον, αλλά και το αυριανό. Γιατί ο Πασαραϊκός είναι ένα μαγαζί αναγνωρισμένο σε όλη την Ελλάδα και μόνο αν πάει καλά ο Πασαραϊκός θα πάνε καλά και οι ποδοσφαιριστές. Πέρα από μικροπολιτικές ή με συμφέροντα εφήμερα και προσωρινά. Ναι, είναι δύσκολη η στιγμή για τους παίκτες, οι καιροί έχουν να παίρνουν σίγουρα χρήματα, αλλά όπως το δήλωσαν άλλωστε και οι ίδιοι, στόχος τους και σκοπός τους είναι να δώσουν ό,τι μπορούν μέχρι το τέλος της περίοδου. Εγώ θα μιλήσω κυρίως για τους φιλάθλους μας τώρα, οι οποίοι και αυτοί είναι σημαντικός παράγοντας στην όλη αυτή τη διαδικασία. Ξέρω ότι είναι απογοητευμένοι, συζητώ μαζί τους όπως και όλοι μας. Ξέρουμε ότι η ομάδα ίσως δεν έχει αποδώσει αυτό που μπορεί ή αυτό που περιμένουμε. Παρ' όλα αυτά όμως η ομάδα βρίσκεται σε ένα ικανοποιητικό βαθμολογικά επίπεδο και γι' αυτό πρέπει να δώσουμε ό,τι μπορεί ο καθένας ώστε να παραμείνουμε και να διεκδικήσουμε μέχρι τέλους ό,τι μπορούμε να διεκδικήσουμε. Επομένως οι φίλαθλοι ας θυμηθούν και τις παλιές καλές ημέρες, ας ευαισθητοποιηθούν περισσότερο, ας γεμίσουν την κερκίδα, ας βοηθήσουν τα παιδιά, να δώσουμε δύναμη στην ομάδα να μπορέσει να προχωρήσει ένα βήμα παραπάνω. Αυτά είναι τα γενικά που θέλω να πω. Όλοι ας κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να δούμε μια κερκίδα γεμάτη, μια κερκίδα που να επιθυμεί την ομάδα, να βοηθάει την ομάδα και στις δύσκολες στιγμές. Γιατί είναι γνωστό ότι αν η ομάδα πάει πολύ καλά, προηγείται στη βαθμολογία, κερδίζει όλους τους αντιπάλους,
όλοι θα είμαστε χαρούμενοι και θα χειροκροτούμε. Η αγάπη όμως για την ομάδα φαίνεται στις δύσκολες στιγμές. Και αυτή τη στιγμή περνάμε δύσκολες στιγμές. Δεν χρειάζεται μόνο οι νεολαίοι που είναι οργανωμένοι να έρχονται και να ενισχύουν την ομάδα μέσα αλλά και έξω. Και γι' αυτό θέλω να τους ευχαριστήσω και εγώ. Όλους τους οργανωμένους φιλάθλους του Πασαραϊκού που δίνουν τα πάντα. Πρέπει και ο απλός αγνός φίλαθλος που δεν έχει τόσους μεγάλους δεσμούς με την ομάδα να έρθει και να ενισχύσει. Άνθρωποι από τα χωριά, από την πόλη, να θυμηθούν τις καλές ημέρες. Εδώ, σε αυτό εντοπίζω την ανάγκη μας, την ανάγκη που έχει η ομάδα για να δούμε τον Πασαραϊκό ξανά ψηλά και στην πρώτη εθνική κατηγορία. Επομένως, επαναλαμβάνω ότι καθήκον όλων μας είναι να βοηθήσουμε ο καθένας από το πόστο του και ο καθένας αυτό που μπορεί να δώσει να το δώσει στο μεγαλύτερο βαθμό. Δεν χρειάζονται γκρίνιες και μεμψημερίες. Όλοι ξέρουμε τα προβλήματα. Όλοι μπορούμε να κρίνουμε και να κατακρίνουμε, αλλά δεν είναι η ώρα αυτή. Η ώρα της κρίσεως θα έρθει στο τέλος της περίοδου. Τώρα ομόνοια, αγάπη και ενίσχυση του Πασαραϊκού. Σας ευχαριστώ. Άλλος,